Για σήμερα θα δοκιμάσουμε Sour Patch. Ωραία. Είναι κάτι ζαρδάκια που έχουν ένα σχήμα. Περιμένετε να σας το δείξω. Αυτό εδώ. Εγώ θα σας δείχνω τη βαθμολογία πάνω. Και θα σας λέω και τη γεύση. Οκ. Αρχίζουμε με το πρώτο, το κόκκινο Sour Patch. Ελάτε να το δοκιμάσω. Παιδιά, είναι ωραίο. Έχει γεύση φράουλα. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε το πορτοκαλί. Περιμένετε να το έχω μασίσει λίγο το άλλο. Ήταν ωραία γεύση με το πορτοκαλί τώρα, για να δούμε. Περιμένετε λίγο. Ήσαν μια περίεργη γεύση. Μέσα σας τα δείχνει και πάρα πολύ κοντά. Είχε κάτι μικρά άσπρα που είναι ζάχαρη. Για ένα Sour Patch τέτοιου χρώματου είναι τέλειο. Παιδιά, είναι πορτοκαλί φυσικό. Στο δίνω την άλλη μεριά. Ωραία. Θέλετε να δοκιμάσουμε το μοβ. Είναι extreme. Και μόνο που έγλειψα, θα δοκιμάσουμε για αρχή αυτό εδώ. Είναι το ίδιο Sour Patch, αλλά σε άσπρο. Για να δούμε. Αυτό είναι το πιο ξινό. Παιδιά, αυτή είναι βανίλια. Είναι πολύ γευστικά. Στα πιο γευστικά που έχω φάει. Και παιδιά, το τελευταίο, έτσι όπως όλοι ξέρουμε, το μοβ το κάνουμε στο part 2. Αυτό τα λέμε!